Λοιπόν, 17 Δευτέρου του 25 με το Χινάξου, άλλα 7 Μουσκοβόη παπάκια σήμερα. Βγήκανε πρώτη φορά και είναι και με το Χίνο, ο οποίος τα προστατεύει, τα φυλάει, γενικά τα επιτηρεί μαζί με τη μάνα. Πρώτη μέρα. Κοίτα. Και η Μαρία παρακολουθεί από κοντά με ηρεμία. Η Σανέλ χαίρεται και αυτή. Εδώ κοίτα. Χαίρεται και η Σανέλ. Όλος ο κόσμος χαίρεται για το newborn. Χαλαρά, πολύ σιγά πήγαινε. Βλέπεις, πηγαίνουν πάνω στο φαΐ και δεν το νιώθουν ότι τρώγεται. Ναι. Άμα δεν τους δείξει μάνα δεν... Δεν είναι για να φάνε κάτι τέτοιο.